και ο δικός μας Δημήτρης Παπαστεργίου στο Open, ο οποίος κλήθηκε έτσι πέρα από τον τριψήφιο προσωπικό ρυθμό που θα έχουμε σε λίγο καιρό για να κάνουμε τις συναλλαγές μας, ως Υπουργός Ψηφιακής Διακυβέρνησης πλέον, γιατί μας τον πήραν από εδώ, που μια εντελώς ανόητη πόλη την έκανε πάρα πολύ έξυπνη. Σαν Υπουργός λοιπόν Ψηφιακής Διακυβέρνησης που είναι, κλήθηκε στο Open έτσι να μιλήσει και μίλησε και για πατρίκαλα και για τις πλημμύρες έτσι που περάσαμε και για τα έργα που έγιναν και για τα έργα που δεν έγιναν και πόσο γρήγορα έτσι μετακινούνται όλοι αυτοί. Δηλαδή πριν λίγες μέρες ήταν εδώ για να δώσει το παρόν, το δυναμικό παρόν και να δείξει ας πούμε τι είναι αυτή η πόλη, των πολιτών βέβαια. Ο Δημήτρης μας λοιπόν στο αυτοδιοικητικός. Τον ξέραμε ως αυτοδιοικητικό, τον ξέραμε ως πρόεδρο της ΚΕΔ και εκεί αυτό, η Κεντρικής Ένωσης. Και ήταν ωραία ιστορία αυτοδιοίκηση, έχασα τις εκλογές. Μετά από τόσα έχασα ενώ δεν συμμετείχα σε. Τον Ταβαντούρη. Τον Ταβαντούρη, το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ, το ομολογώ. Στον κύριο Δημήτρη Παπαστηρίου λοιπόν αρέσουν πάρα πολύ τα ταβαντούρια. Κάτι καταλάβαμε κύριε Δημήτρη μας τόσα χρόνια που είστε εδώ πέρα, ότι ένα πράγμα ας πούμε που βοηθάει και βοήθησε τα τρίκαλα ήταν τα ταβαντούρια. Πώς θα δείξουμε ότι έχουμε έτσι, πώς θα φανεί ότι έχουμε μια έξυπνη πόλη, πώς θα φανεί ότι είμαστε πάρα πολύ ωραία πόλη. Γενικά πώς θα φανεί προς τα έξω, τώρα προς τα μέσα και το τι κάνουν οι πολίτες, τι κάνουν οι υποδομές κτλ. Λίγο εκεί ίσως να μην είχε ταβαντούρι και να μην σε προσέλει και να είσαι εκεί και να δώσει το παρόν και να φτιάξει μερικά πράγματα, αλλά είμαι σίγουρη ότι στο Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης θα έχει και εκεί ταβαντούρια έτσι να σε βοηθήσουν να τα κάνεις και αυτά ό,τι ανόητο υπάρχει να το κάνεις έξυπνο. Καλημέρα κύριε Ριζούλη, καλημέρα κύριε Μόσχοβα, κύριε συνάδελφε. Καλημέρα. Ένα σχόλιο κύριε Υπουργέ για το εκλογικό αποτέλεσμα. Πώς το είδατε? Το εκλογικό αποτέλεσμα νομίζω πως ήταν θετικό στις περιφέρειες σε σχέση με την πολιτική, γιατί οι περιφέρειες είναι άρρηκτα συνδεδεμένες με την εθνική στρατηγική και πολιτική. Έχουν μείνει 6 περιφέρειες, μέσα σε αυτές είναι και η δική μου στη Θεσσαλία που έχουμε δεύτερο γύρο και όχι εύκολο δεύτερο γύρο. Θα πρέπει να καθίσουμε και να βάλουμε τα πράγματα κάτω και να δούμε τελικά τι μπορούσε να κάνει μια περιφέρεια σε μια τέτοια απίστευτη νεροποντή. Ήμουν εκεί και την. Συγγνώμη Δημήτρη μας, τώρα θα καθίσετε λίγες μέρες πριν ξανανοίξουν οι κάλπες για το δεύτερο γύρο να μετρήσετε τι θα μπορούσε να κάνει η περιφέρεια που δεν το έκανε? Είστε τόσα χρόνια εκεί πέρα και εσείς κύριε Παπαστεργίου είστε χρόνια στο Δήμο, δεν είναι ότι είστε τώρα. Ο κύριος ο γνωστός είναι επίσης χρόνια στην περιφέρεια, πάνω από 12 χρόνια εκεί. Τώρα θα καθίσετε λίγες μέρες πριν να δείτε τι θα μπορούσε να κάνει η περιφέρεια και δεν το έκανε? Δηλαδή, φτιάξετε ένα Δήμο τόσο πολύ έξυπνο, γιατί το χαλάτε τώρα? Συνεχίστε Δημήτρη μας. Έζησα. Παρόλα αυτά την επόμενη μέρα. Θα σε ρωτήσω και θα τα πούμε. Την επόμενη μέρα παρόλα αυτά πρέπει. Δεν ήσασταν αυτοδιοικητικός. Ορίστε. Υπ' αυτή την έννοια καλύτερα που δεν είσαστε αυτοδιοικητικός. Δεν μπορείς ποτέ σε μια τόσο δύσκολη κατάσταση να λες πως δεν θέλω να είμαι εκεί και να βοηθήσω ίσα-ίσα. Ακόμη και με την θέση του Υπουργού. Από την ώρα που βρέθηκα εκεί, γιατί εκεί ζει η οικογένειά μου και έφυγα το βράδυ της Τετάρτης 6 Σεπτέμβρη, λες πώς μπορώ να κάνω περισσότερα. Αλλά κακά τα ψέματα. Εντάξει Δημήτρη μας, τώρα δεν τα έκανες τα περισσότερα όταν ήσουν εδώ. Τώρα που έφυγες και πήγες στο Υπουργείο και έχεις αναλάβει άλλα καθήκοντα, θα τα κάνεις? Πάλι καλά που δεν είσαι αυτοδιοικητικός. Μια χαρά στο λέει ο κύριος Μόσχοβας. Θα πρέπει να σκεφτούμε την επόμενη μέρα ποιοι άνθρωποι θα καταφέρουν, θα μπορέσουν να φέρουν σε πέρα αυτό το έργο. Τώρα ως αυτό. Ποιοι άνθρωποι, Δημήτρη μας, θα καταφέρουν να φέρουν εις πέρα σε αυτό το έργο? Δεν πιστεύω να θεωρήσω ότι αυτοί οι άνθρωποι που θα μπορούσαν να φέρουν εις πέρα σε αυτό το έργο θα είναι αυτοί οι οποίοι έφτασαν τα πράγματα σε αυτό εδώ το έργο. Γιατί αυτό δεν είναι και τόσο έξυπνο. Ξέρεις, Δημήτρη μας, ο απόλυτος ορισμός της ηλιθιότητας είναι να κάνεις το ίδιο πράγμα και να περιμένεις διαφορετικό αποτέλεσμα. Ή να το πω αλλιώς, να ψηφίζεις το ίδιο πράγμα και να περιμένεις κάποιο διαφορετικό αποτέλεσμα. Αυτό, ας πούμε, δεν είναι πάρα πολύ smart, Δημήτρη μας. Το διοικητικό, εσείς που το ξέρετε το αντικείμενο, θα μπορούσαν να έχουν γίνει περισσότερα εκεί? Να σας πω κάτι, δεν νομίζω, είμαι βέβαιος πως υπήρχε ένα έργο το οποίο δεν έγινε και έγινε όλος αυτός ο χαμός. Θα μπορούσαν πιθανώς στη σφαίρα του τι ωραία που θα ήταν να κάνουμε και άλλα φράγματα για να μπορέσουμε να κρατήσουμε τα νερά. Τι να κάνετε και άλλα φράγματα, γιατί ποια φράγματα κάνατε? Ένα φράγμα έχετε εκεί στη Μεσοχώρα και αυτό 20 χρόνια εκεί είναι. Τι φράγματα άλλα να κάνετε? Δημήτρη μας, ο φίλος σου, ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης, του οποίου είσαι εκλεκτός, όταν έγινε η ιστορία με τον Ιαννό, πήγε στο Μουζάκι, θέλω να ξέρεις, και υποσχέθηκε ότι θα φτιάξει το φράγμα.
Όχι, δεν έφτιαξε φράγμα. Όχι, δεν έχει ρίξει ένα τούβλο, ένα κάτι. Ούτε καν ξαναπάτησε να κάνουν μια μελέτη, Δημήτρη μας. Στα βουνά, αλλά να σας πω λίγο δύο μεγέθη, ότι στη Θεσσαλία πέσαν περίπου 7 με 8 δισεκατομμύρια κυβικά νερού. Δημήτρη μας, δεν θέλουμε να μας πεις πόσο νερό έπεσε στη Θεσσαλία. Θέλουμε να μας πεις τα τόσα χρόνια που είσαι εσύ εκεί και συνεργάζεσαι με τον κύριο Αγοραστό, τι έργα έχετε κάνει και μέχρι πού αυτά τα έργα μπορούν να αντέξουν. Μέχρι πόσα δις τόνους, δεν ξέρω κι εγώ πώς θέλετε να τα μετρήσετε, νερό μπορούν να αντέξουν. Αυτά τα έργα που έχουμε τώρα, μέχρι ποια ποσότητα νερού μπορούν να αντέξουν, μέχρι την ποσότητα του νερού του Ιαννού, μέχρι την ποσότητα του νερού του Ψιλόβροχου, μέχρι την ποσότητα του νερού του Ντάνιελ, του Ηλία, του Κώστα, του Μαυρίκιου. Αυτό θέλουμε να μας πεις. Δεν θέλουμε να μας πεις πόσο κυβικά νερό έχουν πέσει στη Θεσσαλία. Μέχρι πόσα κυβικά νερό αντέχουν τα έργα που υπάρχουν αυτή τη στιγμή στη Θεσσαλία, κύριε Δημήτρη μας. Και η λίμνη Πλαστήρα κρατάει 400 εκατομμύρια κυβικά νερού. Και βέβαια ήταν και σχεδόν γεμάτη, άρα συγκράτησε κάποια λίγα νερά. Συνεπώς, πριν θέλει μια άλλη προσέγγιση, θα μπορούσαν πιθανώς με κάποια έργα που θα πρέπει να γίνουν. Και είναι δείγμα. Δεν έγιναν, Δημήτρη μας, πριν αυτά τα έργα. Είναι αυτό έξυπνο τώρα, πιθανώς να μπορούσαν να γίνουν κάποια έργα. Τι πιθανώς, εδώ έχετε πολύ διαφημίσει έργα εκατομμυρίων. Δηλαδή, πείτε μας λίγο, αυτά τα έργα εκατομμυρίων που πολυδιαφημίσατε, έγιναν, δεν έγιναν, είναι ακόμα μέσα στα συρτάρια. Τι πιθανώς θα μπορούσαν να γίνουν έργα και δεν έγιναν, και θα μας πεις ότι θα πρέπει να καθίσουμε να σκεφτούμε ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι θα πρέπει να αναλάβουν την ευθύνη να φέρουν εις πέρα σε αυτό το έργο στη Θεσσαλία. Αν θέλετε, της κακοδαιμονίας του ελληνικού δημοσίου, το φράγμα της Μεσοχώρας δεν εμπλέκεται άμεσα σε αυτή την εορποντή, γιατί αφορά την λεκάνη απορροής. Η κακοδαιμονία του ελληνικού δημοσίου για το φράγμα της Μεσοχώρας. Δεν ήθελε ο κύριος Αγοραστός να περάσει αυτό το φράγμα της Μεσοχώρας, να αρχίσει να λειτουργεί. Αν ήθελε ο κύριος Αγοραστός, δεν θα λειτουργούσε αυτό το φράγμα. Τι αηδίες είναι αυτές που κάθεστε και λέτε μόνο στον κόσμο? Τι αηδίες είναι αυτές πια? Του Αχελώου, αλλά είναι ένα φράγμα το οποίο έχει κατασκευαστεί εδώ και 20 χρόνια και παραμένει. Πάντως σε μένα μου λένε, να, ορίστε τώρα Παπαστρικίου. Τον βραβεύσατε, τον θεοποιήσατε, ο τρομερός, ο φοβερός που είχε λεωφορεία χωρίς οδηγούς, που είχε διαστημόπλια, που είχε φωτισμούς, που είχε τώρα, που είχε τ' άλλο. Κύριε Δημήτρη Καμπουράκη μας, δεν έφερε διαστημόπλια, δεν πρόλαβε. Τον κάνατε υπουργό. Άμα μπορούσε θα μας έφερε και διαστημόπλιο χωρίς οδηγό. Τι νομίζεις, έτσι θα καθόταν ο Δημήτρης μας? Και μπράβο και συγχαρητήρια, τον κάνει και υπουργό και ήρθε μια νεροποντή και δεν είχε κάνει, ας πούμε, βασικά πράγματα μέσα στα τρίκαλα. Παρά έκανε φρουφρού και αρώματα. Δεν το έχεις ακούσει αυτό? Το έχω ακούσει. Και η απάντηση είναι η εξής. Η απάντηση είναι η εξής. Ακριβώς έτσι είναι. Δηλαδή, αν είναι μια γεύση που έχει αφήσει ο κύριος Παπαστηριού, δεν ξέρω αν τα μεταφέρουν όλα αυτά ή δεν θέλουν να τον πληγώσουν, ή δεν είχε χρόνο τώρα να τα ακούσει όλα αυτά, γιατί σταύρωνε ψηφοδέλτια. Ένας υπουργός. Τώρα δεν ξέρω που τον βρήκε η μοίρα που τον έριξε αυτή η τύχη να κάθεται μέσα στο εκλογικό κέντρο και να σταυρώνει ψηφοδέλτια. Τέλος πάντων. Δεν βαριέσαι. Το είδαμε και αυτό, Δημήτρη μας. Έτσι, από υπουργός να πέσει στα χαμηλά και να κάνεις αυτό. Εντάξει, να βοηθήσεις ήθελες κι εσύ, συγκεκριμένα πρόσωπα βέβαια. Δεν ήθελες να βοηθήσεις περισσότερο. Αλλά η απάντηση είναι, κύριε Δημήτρη Παπαστηριού, ότι ακριβώς έτσι είναι. Φρουφρού και αρώματα στο Δήμο. Μετά τον Ιαννό καθαρίστηκαν και ρέματα και ποτάμια. Γι' αυτό και μετά την απίστευτη αυτή νεροποντή πέσαν 500 χιλιοστά νερού στην Θεσσαλία, δηλαδή 500 κυβικά στο στρέμμα. Μετά από μερικές ώρες οι πολύ στεγνός τα νερά φύγανε. Δεν μπορεί με κανένα έργο ψηφιακό ή άλλο να φτιάξεις υποδομές οι οποίες μπορούν να πάρουν αυτό το νερό. Ναι. Μην φτιάξετε ψηφιακά έργα. Κάντε αυτά τα απλά πρώτα και μετά θα πάτε στο ψηφιακό έργο. Κάνε αυτά τα απλά εσύ και θα δούμε αν θα χρειαστεί να κάνεις και ψηφιακό. Ένα κτίριο το κάνουμε για σεισμό. Είδαμε καινούργια έργα τα οποία καταστράφηκαν. Είδαμε έργα γέφυρες, του Ιαννού, όχι. Είδαμε γέφυρες, μιλάω συνολικά για τη Θεσσαλία, έτσι. Είδαμε γέφυρες οι οποίες είχαν εγκαινιαστεί πριν από 2 χρόνια στο Βόλο. Είχαμε τέτοια περίπτωση να διαλύονται. Στο Βόλο. Να πεις και τη γέφυρα στη Σαρακίνα εδώ που την πολύ διαφήμισαν και έπεσε. Να πεις και για τη γέφυρα την άλλη στη Διάβο που επίσης έπεσε. Να πεις και για εδώ που μας έβαλαν η Μόμα. Την αναβιώσαμε και μας έβαλε μια γέφυρα στη Δερένια δικιά της, έτσι την έστησαν οι ένοπλες δυνάμεις, ο στρατός μάλλον, εδώ παραπάνω προς το Στουρναρέικα, έπεσαν και εκεί τα πάντα. Ναι, δεν είναι ένα και δυο. Και μάλιστα έργα τα οποία είχαν διαφημιστεί, είχαν γίνει εγγένεια εντυπωσιακά, με πολιτικούς, με κορδέλες.
Θα σας πω το εξής όμως, ότι η έργα του Δηλαδή Ιάννου... είναι και τα θέματα που καθυστέρησαν, είναι και τα έργα τα οποία δεν έγιναν σωστά. Εχθές άκουγα πάντως ότι δεν ήταν αυτό, λέει. Να απαντήσω σε αυτό, κύριε Καμπουράκη. Τα έργα του Ιαννού στα Τρίκαλα και την Καρδίτσα όχι απλά έμειναν, αλλά είναι και αυτά τα οποία, ας πούμε, την Καρδίτσα την έσωσαν. Δηλαδή η Καρδίτσα δεν πλημμύρισε, παρότι έπεσε πολύ περισσότερο νερό. Ναι, η Καρδίτσα δεν πλημμύρισε, γιατί πήρατε και πλημμύρισατε τα χωριά, κύριε Παπαστεργίου. Πνίξατε τον κόσμο μέσα στη νύχτα, μέσα στον ύπνο του. Ιαννού, γιατί αυτά τα αναχώματα κράτησαν. Όπως κράτησαν και αντίστοιχα έργα στα Τρίκαλα. Να σκεφτούμε λιγάκι μόνο την ποσότητα του νερού. Ναι, αλλά δεν πλημμύρισαν οι πόλεις, πλημμύρισαν όλα τα χωριά όμως. Το νερό όλο αυτό κάπου θα σκάσει. Δεν μπορεί αυτό το νερό να διοχετευτεί. Να σας πω κάτι, όταν φτιάχνουμε μια πολυκατοικία, είμαι ηλεκτρολόγος μηχανικός, όχι πολιτικός μηχανικός. Αλλά κάνεις μια πολυκατοικία για 7-8 ρίχτερ, αν σου κάνει 9 ρίχτερ, θα έχεις προβλήματα. Τα έργα αυτά έχουν γίνει με κάποιες παραδοχές. Αχ, κύριε Παπαστεργίου, ό,τι λένε οι υπόλοιποι, λέτε κι εσείς τα ίδια. Πόσο έξυπνο είναι αυτό. Άμα κάνει μια πολυκατοικία με βάση τα 8 ρίχτερ και κάνει 9 ρίχτερ, θα πέσει. Κάντε εσύ με 9 και θα δούμε. Δηλαδή, κύριε Παπαστεργίου, ξέρετε τι είναι εξυπνάδα? Να υπολογίζεις για το χείριστο σενάριο, αν σε ενδιαφέρει. Ο τόπος σου, οι πολίτες σου, δεν εννοώ αυτόν τον τόπο που άφησες και έφυγες και εκείνη ήταν ρημαδιό εδώ και συνεχίζει. Εννοώ γενικά, όταν αγαπάς τον τόπο σου, υπολογίζεις με βάση το χείριστο σενάριο. Δεν σου το έμαθαν αυτό τόσα χρόνια που είσαι στην τοπική αυτοδιοίκηση? Είναι οι παραδοχές, ας πούμε, του Ιαννού. Όταν σου ρίχνει 3 φορές τον Ιαννού, εκ των πραγμάτων κάπου θα σκάσουν αυτά τα έργα. Ναι, αλλά εδώ είδαμε τους χάρτες, κύριε Υπουργέ, που δείχναν ότι υπήρχαν προειδοποιήσεις ότι αυτές ακριβώς οι περιοχές που πλημμύρισαν θα πλημμυρίσουν και παρόλα αυτά τα έργα δεν προχώρησαν γρήγορα. Οι χάρτες επιβεβαιώθηκαν πλήρως. Συμφωνώ απόλυτα. Το νερό λοιπόν από τη Θεσσαλία πού θα βγει? Θα βγει από τα τέμπη στο Αιγαίο. Τα τέμπη είναι συγκεκριμένα, έχουν συγκεκριμένη διατομή. Επίσης υπάρχει μια στένωση πριν τη Λάρισα. Είναι αυτή η στένωση που προστάτευσε στην ουσία τη Λάρισα και είχε τα προβλήματα μόνο στην περιοχή του Αγίου Θωμάκη, στις υπόλοιπες περιοχές βόρεια της πόλης. Ναι. Και βέβαια αυτή η φυσική. Τέλος πάντων, ο κύριος Παπαστεργίου προσπαθεί να δικαιολογήσει τα πράγματα γιατί πρέπει και να βγει ο κύριος ο Γορωστός πάλι την Κυριακή που μας έρχεται, γιατί έχουν μείνει στη μέση πράγματα. Γιατί ο κύριος ο Γορωστός, δεν ξέρω αν το έχετε ακούσει, αλλά είναι κομμάντος. Δεν μπορεί να μην το είδατε τώρα στις πλημμύρες, μπορεί να μην έχει κάνει τον κομμάντο 12 χρόνια, αλλά είναι κομμάντο και εκείνος μπορεί να αναλάβει, ας πούμε, όλα αυτά τα έργα και να τα φτιάξει όλα πάρα πολύ ωραία. Τέλος πάντων, τα αφήνω όλα στην κρίση σας. Θα συνεχίσω λίγο με αυτά τα οποία θέλει να μας πει, όντας υπουργός πλέον ψηφιακής διακυβέρνησης. Και ηλεκτρονικά, βέβαια, το κράτος μπορεί πλέον μόνο του με δορυφορικές φωτογραφίες, οι οποίες θα τα δείτε. Υπουργέ μου. Μην γελάτε καθόλου. Δεν γελώ, αλλά. Εδώ είμαστε. Μακάρι να το δούμε. Οι έξυπνες πόλεις το να φτιάξει τι είναι τώρα? Έχεις πρόγραμμα, λέει, να ξέρει έξυπνες πόλεις. Τι είναι αυτό? Είναι ένα πρόγραμμα από το Ταμείο Ανάκαμψης για 17 Δήμους και από το ΕΣΠΑ για τους υπόλοιπους 332. Τι εξυπνάδα θα έχουν δηλαδή? Ο κάθε Δήμος ανάλογα με το τι εξυπνάδα ψάχνει. Δηλαδή, μια πόλη που είναι μεγάλη και έχει θέμα κυκλοφοριακό μπορεί να πάρει ένα σύστημα ελεγχόμενης στάθμευσης. Μια μικρή πόλη που δεν το έχει ανάγκη θα πάρει, ας πούμε, αυτά που λέγαμε νωρίτερα, πιθανώς μετρητές για ποτάμια ή περιβαλλοντολογικούς δείκτες. Ο κάθε Δήμος λοιπόν θα δει τι ανάγκες έχει και μέσα στα επόμενα 2 χρόνια θα πρέπει να υλοποιήσει λύσεις που θα κάνουν τη ζωή των πολιτών τους πιο εύκολη. Κοίταξε να δεις τώρα. Ωραία. Κοίταξε στην Κρήτη. Να κάνεις τη ζωή των πολιτών πιο εύκολη, αρκεί να έχουμε ζωή, ας πούμε, σε αυτόν εδώ τον τόπο. Δηλαδή, το να μας κάνεις τη ζωή μας πιο εύκολη. Αν δεν έχουμε όμως ζωή εδώ πέρα, δεν έχει νόημα, κύριε Παπαστεργίου. Δηλαδή, έξυπνες πόλεις χωρίς έξυπνες υποδομές, κύριε Παπαστεργίου, δεν μπορούν να υπάρχουν. Και εδώ μας λείπουν οι υποδομές. Δεν μας λείπει να μας κάνεις τα ψηφιακά μας συστήματα και να. Φτιάξτε και αυτά, αφού φτιάξεις πρώτα κάποια άλλα. Εδώ έχουμε σχολεία τα οποία πέφτουν οι τοίχοι, πέφτουν τα στέγαστρα, ας πούμε. Σκεφτείτε ότι εμείς ζητήσαμε στο σχολείο μας να μας φτιάξουν ένα στέγαστρο για να μην σφαχτούν τα παιδιά, φύγει η Λαμαρίνα και σφαχτούν τα παιδιά. Το έχω ξαναπεί αυτό σε βίντεο, κύριε Παπαστεργίου, επί δικιά σας δημαρχίας. Ναι, και η απάντηση από τον αντιδήμαρχο παιδείας είναι ότι αυτά είναι έξοδα. Και εσείς τώρα θα βάλετε άλλα έξοδα από το Ταμείο Ανάκαμψης, ενώ δεν μας δίνατε για να φτιάξουμε ένα στέγαστρο στο σχολείο και σας προειδοποιούσαμε και ακόμα σας προειδοποιούμε ότι θα σφαχτούν 200 παιδιά που έχουμε εκεί. Αυτό το θεωρήσατε έξοδο, τη ζωή των 200 παιδιών σε ένα σχολείο, τη θεωρήσατε έξοδο και τώρα θα πάρετε λεφτά από το Ταμείο Ανάκαμψης για να φτιάξετε έξυπνες πόλεις, ενώ από υποδομές είμαστε παντελώς ηλίθιοι. Μάλιστα. Να δώσουν και απαντήσεις γιατί επιμένετε για τον κύριο. Είχαν δώσει, επειδή έλεγε για τις παραλίες, να δώσει. Θέλει και εκείνος έξυπνα πράγματα. Δεν φάνηκε βέβαια, αλλά ίσως τώρα πάμε πιο μπροστά στα γεγονότα. Προφορικά. Προκηρύξαν ένα διαγωνισμό για να πάρει ένας επιχειρηματίας στη μια παραλία κτλ. Ήρθε ένας άλλος από την Αθήνα, την πήρε την παραλία, διότι τα πλήρωσε καλύτερα. Το βράδυ του ρίξανε με ένα καλάνζικο στο ξενοδοχείο εκεί που κοιμόταν 1-2 ρηπές
Τα παράτησε και έφυγε. Λοιπόν, δεν ξέρω αν μπορείς να βρεις. Λοιπόν, για τα καλά στο δεν μπορούμε να το διηγηθεί. Εφαρμογή. Να σου πω κάτι. Είδαμε στη Ρόδο φέτος σε διαγωνισμό, γιατί για κάποιο περίεργο λόγο οι διαγωνισμοί είναι ανοιχτοί πλειοδοτικοί διαγωνισμοί. Στη Ρόδο, λοιπόν, πιθανώς είδατε μια πολύ χαριτωμένη εικόνα με κάτι παιδιά με φαρδιές μεγάλα σκάρκα, τα οποία πήγανε γιατί ενδιαφέρθηκαν εκεί πέρα για το διαγωνισμό. Λοιπόν, τελειώνει και αυτή η ιστορία. Οι διαγωνισμοί ούτως ή άλλως των παραλίων του δημοσίου γίνονται ηλεκτρονικά. Ηλεκτρονικά θα γίνουν. Δεν θα είχε εκεί απευθείας αναθέσεις? Όχι, γιατί εδώ, ας πούμε, είχαμε πολλές, γι' αυτό λέω. Γίνονται και οι διαγωνισμοί για τις παραλίες των Δήμων. Να τελειώνουν αυτή την ιστορία. Ηλεκτρονικά και εκεί. Για να μην πηγαίνουν οι μπράβοι να θέλουν. Τα πάντα ηλεκτρονικά. Θα έχουμε και ένα προσωπικό αριθμό με τον οποίο θα μπορούμε να κάνουμε όλες μας τις συναλλαγές. Αυτός ο προσωπικός αριθμός θα είναι το αφημί συν 3 νούμερα της επιλογής μας. Διαλέξτε νούμερα εσείς, τι νούμερα θέλετε. 3 θα είναι τα νούμερα που θα διαλέξετε, δεν μπορείτε περισσότερα. 3 νούμερα πιστεύω θα είναι πάρα πολύ εύκολο να βρείτε. Δεν θα είναι το 666, γιατί αυτά θα πρέπει να τα κόψουμε, λέει ο κ. Παπαστερικίου. Δεν είναι έξυπνα αυτά, καταλαβαίνετε. Και με αυτόν τον αριθμό που θα παραχθεί τον Δεκέμβριο, θα παράξουμε αριθμούς τώρα, θα μπορεί ο πολίτης να κάνει οποιοδήποτε συναλλαγή στο δημόσιο. Αυτός ο αριθμός θα είναι καταγεγραμμένος στις νέες ταυτότητες μετά το Δεκέμβριο. Αυτά είχε να μας πει ο δικός μας Δημήτρης, ο οποίος είναι πλέον Υπουργός Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Εμείς έτσι να τον ευχαριστήσουμε για τη συμβολή όλη αυτή και για το ότι θέλει να κάνει έξυπνες πόλεις, έξυπνα πράγματα και γενικά να τα κάνει όλα πάρα πολύ έξυπνα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Παπαστερικίου, έτσι, για την εξυπνάδα που θέλετε να μας μεταφέρετε. Και ας ελπίσουμε ότι οι δεσμεύσεις ότι δεν θα ξεχάσετε τα τρίκαλα θα υλοποιηθούν. Παρ' όλα αυτά όμως θα κλείσω με αυτό. Οι αδελφοί Αγγελόπουλοι προέβησαν σε δωρεά 1 εκατομμυρίου ευρώ για την ενίσχυση των πλημμυροπαθών της Θεσσαλίας. Ναι, συναισθανόμενοι τις δύσκολες ώρες που περνούν οι πλημμυροπαθείς της Θεσσαλίας, κύριε Παπαστερικίου, οι αδερφοί Αγγελόπουλοι συναισθάνονται τις δύσκολες ώρες που βρίσκονται οι πλημμυροπαθείς της Θεσσαλίας και δεν ξεκινάνε από τα ψηφιακά συστήματα για να φτιάξουν έξυπνες πόλεις τη στιγμή που ο κόσμος υποφέρει εδώ. Ο Γιώργος και Παναγιώτης Αγγελόπουλος, οι διεκτήτες της ΚΑΕ Ολυμπιακός, προέβησαν σε δωρεά του ποσού του 1 εκατομμυρίου ευρώ για τη βοήθεια των ανθρώπων της περιοχής που έχασαν τις περιουσίες τους και για την αποκατάσταση των πληγισών περιοχών. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τους αδελφούς Αγγελόπουλους. Βέβαια, εμείς θα περιμέναμε από τους έξυπνους υπουργούς, έξυπνους επιχειρηματίες που βρίσκονται σε αυτήν εδώ την πόλη και δραστηριοποιούνται, εκτός από το να εμπλέκονται στα πολιτικά και να πλέκουν εγκόμια περιφερειαρχών και αντιπεριφερειαρχών, να προσέφεραν και εκείνοι κάτι στον κόσμο που υποφέρει εδώ πέρα, λέμε τώρα, αλλά εντάξει, ίσως κάποια στιγμή. Ήμουν η Νατάσα, είναι το κανάλι Σάτυρα. Δεν ξέρω αν αυτό το κανάλι είναι έξυπνο, αλλά αυτό το κανάλι θα συνεχίσει να λέει τα πράγματα όπως έχουν και όπως εμείς τα βλέπουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Γεια σας.